Το γιατρό της κυρίας Γιολάντα Σαλαπάτα με έντονο πόνο στην άνω και στην κάτω γνάθο. Ονομάζομαι Αγγελοπούλου Ζωή και πάσχω από κάποιο βαρύ νόσημα, το οποίο όπως διαπιστώσαμε μετά από ακτινολογική καθώς επίσης και κλινική εξέταση, μου είχε προκαλέσει νευραλγία τριδήμου. Εγώ βέβαια είχα πάει στην κυρία Σαλαπάτα για να μου βγάλει 3-4 δόντια, γιατί δεν άντεχα καθόλου τον πόνο και ένιωθα ότι θα μου φύγει το κεφάλι μου. Μου εφάρμοσε τη θεραπεία low level laser therapy και αμέσως ο πόνος άρχισε να υποχωρεί από την πρώτη κιόλας στιγμή. Δεν χρειάστηκε να πάρω περαιτέρω αναλγητική θεραπεία και θεωρώ ότι με αυτή τη θεραπεία μπόρεσα και αντιμετώπισα την νευραλγία τριδήμου που με βασάνιζε για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Και θεωρώ ότι είναι μια θεραπεία εκλογής για ανθρώπους με νοσήματα όπως εγώ που παίρνουν βαριά θεραπεία και τους κάνει αυτές τις επιπλοκές.